Χαίρετε! Στην Τούμπα σήμερα, σε μια όμορφη γειτονιά, όπου θα σας παρουσιάσω ένα εξαιρετικό επενδυτικό ακίνητο τετάρτου ορόφου του 2008. Πάμε να το δούμε. Αποτελείται από ένα υπνοδωμάτιο, σαλόνι, κουζίνα, χολ και ένα μπάνιο. Διαθέτει κουφώματα αλουμινίου, πατώματα από πλακάκι, 2 air condition, αποθήκη στο υπόγειο της οικοδομής και πάρκινγκ. Είμαι ο Θωμάς Κοζικόπουλος από το γραφείο της RE/MAX Delta Κτήμα. Για περισσότερες πληροφορίες επικοινωνήστε μαζί μου.